δεξιά. Και αριστερή 6. Και 100. Κάνετε από δεξιά. 2 αριστερή πατημένη προσοχή την μπούκα. Κάνετε από αριστερά. Και άλλα 30. 4 δεξιά. Όπως ήρθες, πάμε. Και 100. Μπράβο. Προσοχή τα φρένα για 2 αριστερή αργής. Και 60. Πάμε τώρα, 5 δεξιά από εδώ όπως πάμε. Αριστερή 6 διπλή. Και 100 S δεν αφήνεις. Για 5 αριστερή εκεί. Και δεξιά 6 αργής. Περνάει και εδώ περνάει. Και αριστερή 6 τριπλή. Και μείνε έξω. Τέλος κλείνει. Σε 3 δεξιά συν. Και αριστερή 6. Σε δεξιά 6. Και 30. Για 3 αριστερή αργής. Δεξιά 6. Και μείνε δεξιά για άλλα 60. Για δεξιά 6 και 80. Εδώ. Κάτω 3 δεξιά αργής. 40. 3 αριστερή. Και 50. Δεξιά 6 και 100 S. Δεξιά 6 για 4 αριστερή και 70. Για 4 δεξιά μεγάλη στο χάος που λέμε. Και 50 βγαίνει. Αριστερή 6 και 30. Για 3 δεξιά με προσοχή. Προσοχή την μπούκα. Αριστερή 6 και 80. Για αριστερή 6 και 120. Πάμε δεξιά 6. Και πάνω στο χάνετε, μείνει δεξιά. 4 αριστερή. Και 40. Χάνετε από αριστερά και άλλα 20 έχει δεν κόβεις. Και 3 δεξιά. Εδώ και άλλα 50. Δεξιά 6 και 80. Στο βράχο 3 δεξιά. Χάνετε από δεξιά και 50. 2 αριστερή. Μείνει αριστερά για 4 δεξιά συν. Περνάει όπως πάμε. Και 70. Αριστερή 6 και 30. Πάμε για δεξιά 5. Και 120. Αριστερή 6 και 70. Και μείνε τέρμα δεξιά, τα φρένα προσοχή. 2 αριστερή αργής στη λακκούβα πρόσεχε. Που τέλος κλείνει. Όχι μπούκα. Πάμε και 50. 3 δεξιά διπλή. Τέλος κλείνει. Μείνε αριστερά, μείνε. Πάμε. Και μείνε αριστερά και 100. Και αριστερή 2. Προσοχή τα φρένα. Μείνε δεξιά. Και 50. Για 3 δεξιά αργής, προσοχή το χώμα στην ευθερική. Και 50. 3 αριστερή απ' έξω. Απ' έξω, όχι μπούκα. Και δεξιά 6. Και 80. Κάνετε δεξιά full και 100. Στο χάνετε από δεξιά. 4 αριστερή 2. Αργής η 2. Η δεύτερη μείον. Αργής. Τώρα μέσα. Και δεξιά 6. Και 100. Πάμε το boom για δεξιά 6. Σε αριστερή 6. Σε δεξιά 6 και 50. Και δεξιά 6 για 150 μέχρι πάνω. Κάνετε από δεξιά και άλλα 40. Για 4 αριστερή στο σημάδι. Είναι δεξιά. Και άλλα 40. Περίμενε. Τώρα φύγαμε. Μπράβο. Και 4 δεξιά όπως λέγεται Κώστα. Και άλλα 100 σανίδα μέχρι πάνω. Πάμε. Για δεξιά 6 κόψα φύλλα. Χάνετε από δεξιά σε 3 αριστερή με μπούκα. Αλλαγή πορείας. Φύγαμε. Δεξιά 6 και 80. Δεξιά μέχρι κάτω. Μέχρι να δεις 4 αριστερή μείον στην κολόνα.
3 δεξιά, πάμε, φύγαμε. 3 δεξιά. 3, φύγαμε, Κώστα. Αριστερή 6. Και μείνε τέρμα δεξιά, 80. Αργείς για 4, αριστερή στα πεύκα. Τέλος μπούκα. Μείνε. Τώρα μέσα. Σε 2 δεξιά μέσα στο χώμα προσοχή. Και 100 S. Το ίδιο, μείνε δεξιά, αργείς. 2 αριστερή, μείον εδώ, μείον. Πάμε και δεξιά 6 μετά. Και 100. Αριστερή 2, μείον εδώ με μπούκα, προσοχή. Και 50 δεξιά. Αριστερή 6 στη βούτα. Για 2 δεξιά στην παριέρα συν. Πάμε απέναντι τώρα. Απέναντι στο βράγο 3 αριστερή αργής. Μείνε δεξιά. 3. Φύγαμε μέσα, φύγαμε. Και άνοιξε για 4 αριστερή. 4. Και μείνε δεξιά για 4 αριστερή το ίδιο. Δεν κόβεις και 50 δεξιά. Αριστερή 6 και μείνε τέρμα αριστερά. 4 δεξιά πηδάει. Και 80. Στο χάντερ λοξά αριστερά και άλλα 50. Πάμε μέχρι κάτω. Για 2 δεξιά τα φρένα. Και 50. Άνοιξε για 3 αριστερή μπούκα. Σε 2 δεξιά αργής, φύγαμε. 2 δεξιά αργής. Και 50. 3 αριστερή, μείνε δεξιά. 3 αριστερή αργής. Και δεξιά 6 σανίδα τώρα. Σανίδα μείνε δεξιά. Για 2 αριστερή πατημένη μπούκα το τσιμέντο. Και 100 άνοιξε το απέναντι. Άνοιξε το. Μπράβο πολύ. 100 S μέχρι πάνω. Δεξιά 6. Σε αριστερή 6. Σε δεξιά 6 δεν κόβεις. Για 5 αριστερή απέναντι σε θέλω απέναντι. Που κλείνει σε 3 συν με μπούκα. Σε δεξιά 6 σανίδα. Δεξιά 6 και 50. Χάνεται από δεξιά σε αριστερή 2 αμέσως. Από δεξιά σε 2 αριστερή αμέσως. Και άνοιξε για 2 δεξιά στο σπιτάκι. Φύγαμε. 3 αριστερή μπούκα. 3 Κώστα. Μπράβο πολύ. 3. Και δεξιά 6 σανίδα. Σε αριστερή 6 όπως έρθεις. Πάμε. Και δεξιά 6. Αριστερή 6. Και βγάλω το απέναντι για 5 αριστερή. Περνάει και 50. Και μείνε τέρμα δεξιά για 2 αριστερή. Με μπούκα πηδάει. Είναι δεξιά τα κλαδιά. Πάμε και 50. Φύγαμε. Μπράβο πολύ. 2 αριστερή φουρκέτα ανοιχτά. Στο θάμνο εδώ, το κλαδάκι. Μπράβο φίλε. Δεξιά 6 και 50 S. Για 3 δεξιά λίγο μείον πάνω. Λίγο μείον. Και 3 αριστερή με μπούκα. Μπράβο ρε φίλε. 3 αριστερή με μπούκα, κόψα κλαδιά. Κόψα, μπράβο φίλε. Αριστερή σανίδα σε 2 δεξιά φουρκέτα. Το ίδιο. Τώρα τα φρένα. Μπράβο. 30 αριστερές. Για 4 αριστερή με μπούκα. Σε δεξιά 6 μείον μπούκα. Σε 3 αριστερή μπούκα. Πάμε σε 3. Και δεξιά 6 τώρα σανίδα. Πάμε τώρα, δεν κόβουμε καθόλου. Χάνεται μέσα για 5 αριστερή διπλή. Και βγάλω το απέναντι. Για 5 δεξιά. Και 5 δεξιά στην πινακίδα μπούκα. Μείνε. Πάμε τώρα σανίδα αριστερή 6 μεγάλη. Μετά την ταβέρνα κλείνει. Σε 4 αργή στην πινακίδα διπλή. Εδώ. Και κόψει τα κλαδιά και 50. Για 3 δεξιά με μπούκα. Σε 4 αριστερή όπως έρχεσαι. Σε 4. Μείνε απέναντι για 4 αριστερή. Και μείνε δεξιά για 3 αριστερή συν. 3. Σε 3 δεξιά μείον. Και 3 αριστερή με μπούκα. Άνοιξε για δεξιά 6. Και μείνε αριστερά για 2 δεξιά στην του τσιμέντο. Πάμε. Στον ασβέστη. Άνοιξε το απέναντι. Το κόβει. Μπράβο. Τέρμα δεξιά για 50 αριστερά. 3 αριστερή διπλή πατημένη. Τέλος μέσα. Μείνε απέναντι. Μείνε. Τώρα μέσα. Τώρα και 4 δεξιά εδώ. Περνάει για 50 S. Μπράβο. 3 αριστερή συν με μπούκα. Πάμε. Φύγαμε. Κάνετε μέση και άλλα 30 πατημένα. Χάνεται από αριστερά. Για 3 δεξιά πατημένη στην παριέρα. Θυμάσαι και 100 ανοίγει. Και 100 φύγαμε απέναντι. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο. 100 δεξιά μέχρι πάνω. Για δεξιά 6 διπλή. Και μείνε τέρμα αριστερά. Που γίνεται 4 μείον εδώ στο βράχο.
Και άλλα 50. Και αριστερή φουρκέτα εδώ, τη θυμάσαι. Τέσσερα δεξιά. Απέναντι για 3 δεξιά πατημένη. Πατημένη, κόψει την παριέρα μέσα. Χάνεται από δεξιά full. Σε 4 αριστερή μείον εδώ. Σε 4 δεξιά αργής με μπούκα. Απέναντι που κλείνει σε 3 συν. Απέναντι. Μέσα. Και 50 δεξιά. Αριστερή 6. Σε 4 δεξιά μείον λίγο. Και άλλα 50. Φύγαμε Κώστα. Για 2 αριστερή εδώ. 2. Πάμε. 3 αριστερή μεγάλη κατηφορική, θυμάσαι. Και 3 δεξιά διπλή απέναντι στα χώματα που κλείνει στο τέλος. Κλείνει. Διπλή, κλείνει και 30. Φύγαμε, κόψα τα κλαδιά. 4 αριστερή σανίδα θέλω τώρα. Και 4 δεξιά το ίδιο κατηφόρα, δεν κόβεις. Και άλλα 50 έσκη. Δεν κόβεις. 50 μέχρι πάνω. Είναι τέρμα αριστερά για 3 δεξιά αργής. Τέρμα αριστερά, 3 δεξιά αργής. Φύγαμε για 5 αριστερή πάνω. 5, φύγαμε. Και 50 δεξιά. Χάνεται από δεξιά, μείνε δεξιά τέρμα. 4 αριστερή, δεν κόβεις καθόλου. Πάμε. Δεν κόβεις καθόλου, περνάει. Σε 4 δεξιά διπλή. Μπράβο αγόρι μου, διπλή. Πάμε. Και 4 αριστερή, λίγο μείον εδώ η αριστερή. Λίγο μείον. Και μείνε δεξιά για 5 αριστερή, full. Περνάει σε 5 δεξιά αμέσως. Κόψτε τα σε 5 δεξιά. Και 30 αριστερά για 3 αριστερή συν. Μείνε δεξιά, μείνε. 3 αριστερή συν. Και πάμε 3 δεξιά εδώ προσοχή το χώμα. Σε 2 δεξιά εδώ συν η βούτα που λέμε. Και άλλα 50 έσκα κατηφορικά. Τέρμα αριστερά για 3 δεξιά αργή στην κολόνα στο σημάδι. Στο βράχο που τέλος κλείνει εδώ, κλείνει. Μέσα αριστερή 6 πάμε σανίδα. Και άνοιξε για 4 αριστερή με μπούκα. Προσοχή την μπούκα. Σε 4 δεξιά περνάει Κώστα, πάμε και απέναντι βγες. Και άλλα 50 για 4 δεξιά εδώ στο ξέφωτο και 80. Πάμε στο ξέφωτο απέναντι, φύγαμε. Μπράβο γουρί. Άνοιξε δεξιά, 4 αριστερή που κλείνει σε 3. Που κλείνει σε 3, μείνε. Στο σημάδι σου. Πάμε για 4 δεξιά συν. 4 δεξιά συν και 50 αριστερά. 5 δεξιά μείον λίγο και μείνε τέρμα δεξιά. 3 αριστερή αργής μείον που κλείνει. Μείνε. 2 δεξιά μείον εδώ. Πάμε τώρα 3 αριστερή σανίδα. Κάνετε μέση full και άλλα 50. Μείνε αριστερά για 5 δεξιά. Σε 3 αριστερή με προσοχή. 3 η προσοχή. Κάνετε από αριστερά και άλλα 30. Μείνε αριστερά τέρμα. Για 3 δεξιά μείον λίγο. Εδώ λίγο μείον. Και άλλα 30 στην παριέρα. 2 αριστερή. Κατηφορική εδώ. Συν. Δεξιά 6 και άλλα 50. Για 4 δεξιά περνάει. Και 30 δεξιά περνάει. Και 30 δεξιά. 4 αριστερή και φρένα για 3 δεξιά στη σκιά. 3 δεξιά στη σκιά. 4 σε 3 δεξιά. Σε 3 αριστερή αμέσως. Που κλείνει σε 2 έξω. Κλείνει σε 2 έξω. Πάμε για 3 δεξιά. Σε 2 δεξιά με μπούκα σε αριστερή φουρκέτα στα ξύλα. Φύγαμε. Μέσα σε θέλω. Εδώ αγόρι μου. Μπράβο. 3 δεξιά. Σε 4 αριστερή και φύγαμε. Και άλλα 50. Άμα μείνεις τέρμα αριστερά 4 δεξιά βγαίνει και 30. Πάμε. 30. 3 δεξιά πουλα σε 2 αριστερή αμέσως. Δεξιά μέσα μείνε σε 2 αριστερή αμέσως. Μένε. Μπράβο. 3 δεξιά αργής. 3 δεξιά αργής. Και μείνε τέρμα δεξιά για 3 αριστερή μείον. 3 αριστερή μείον και 30. 4 αριστερή σε 3 δεξιά, θυμάσαι. Αριστερή σε δεξιά αμέσως. Άνοιξε απέναντι 3 δεξιά συν. 3 δεξιά συν περνάει όπως ήρθες. Σε 5 αριστερή φύγαμε. Σε 5 αριστερή δεν κόβεις. Και δεξιά 6. Σε 4 αριστερή με μπούκα. Σε 4 δεξιά. Αριστερή 6 μείον για 2 αριστερή. Μείνε δεξιά για 2 αριστερή φρένα. Κάτω, εδώ, φρένα. Πάμε 4 δεξιά. 4 δεξιά. Αριστερή 6 σε 2 δεξιά αμέσως. Αριστερή 6 σε 2 δεξιά αμέσως. Άνοιξε για 3 αριστερή. 3 αριστερή. Σε δεξιά πατημένη σε 2 αριστερή αμέσως. Δεξιά πατημένη σε 2 αριστερή αμέσως. Πάμε και 2 δεξιά στο φαρδί. Συν. Άνοιγε το απέναντι τώρα. Φύγαμε. Πάμε. Μπράβο. 50. Αριστερή 6 στο σπιτάκι.
Και μείνε τέρμα δεξιά για αριστερή 6. Δεν κόβεις. Και 50. Και πάνε τέρμα αριστερά. Λοξάδα δεξιά. Πέμπτης δεξιά κάτω-κάτω. 5. Χάνετε μέση και 20. Δεν κόβεις. 4 αριστερή μείον. 4 αριστερή μείον. 4 αριστερή μείον. Μπούκα. Για 5 δεξιά. Και βγες απέναντι για 4 δεξιά. Αργείς μεγάλη. Που κλείνεις την κολόνα. Κι άλλο κι άλλο κι άλλο κι άλλο. Τώρα. Και 100 εσπατημένο. Μείνε δεξιά για 5 αριστερή περνάει και 30. Μείνε δεξιά. 5 αριστερή περνάει και 30. 2 αριστερή φουρκέτα μεγάλη. Κάτι φορά. Άνοιξε λίγο δεξιά, άνοιξε λίγο. Τώρα μέσα. 3 δεξιά σε 3 αριστερή διπλή. Σε 3 αριστερή διπλή. Και 3 δεξιά αμέσως. Σε 4 δεξιά σε 3 αριστερή. 4 σε 3. Μπράβο πολύ. Και 2 δεξιά διπλή θυμίσου. Μην απέναντι διπλή. Και κόψε τα κλαδιά στο τέλος. Φύγαμε. Για 50 δεξιά σανίδα. 4 αριστερή περνάει, δεν αφήνεις καθόλου. Πάμε. Μείνε δεξιά, δεν αφήνεις. 30. Μπράβο, 3 αριστερή. Ας το φρένο, φύγαμε. 3 δεξιά εδώ, η στενή με το boom. Για άλλα 30. Για 3 αριστερή στην βαριέρα. Και 50. 2 δεξιά στην πόρτα, αργής τέρμα. Τέλος μπούκα. Μείνε, τέλος μπούκα. Και 3 αριστερή αργής. Με μπούκα στο δεξιά φρουκέτα στο εκκλησάκι. Πάμε τέρμα μέσα. Δεξιά εδώ. Πάμε 4 δεξιά. Σε 2 αριστερή τα φρένα ως πρόσφυγη. Πάμε τώρα 5 δεξιά έτσι. 5 και μείνε τέρμα αριστερά. 4 δεξιά. Και μείνε τέρμα αριστερά. 3 δεξιά. Μείον κάτω. Μείον. Εδώ μείον. 4 αριστερή την περνάς. Και άνοιξε για 3 αριστερή μείον αργής με μπούκα στα κλαδιά. Για 2 δεξιά αργής μείον τέλος κλείνει. Μείνε 30. 2 αριστερή. Κόψε τα κλαδιά εδώ. Και άνοιξε για 4 αριστερή με μπούκα. Και έσπατημένο μέχρι κάτω. Μέχρι να δεις 4 δεξιά στον μπάσαλο. 4. Φύγαμε Κώστα και βγες απέναντι. Για 3 δεξιά μείον. Και μείνε τέρμα δεξιά σε 2 αριστερή αμέσως. 2 αριστερή αμέσως. Και άνοιξε απέναντι για 3 δεξιά αργής στον κόσμο. Πάμε. Μπράβο, μπορεί. Μπράβο, ρε.